Γεια σας παιδιά, πάλι αυτό, anyway. Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα καινούριο βίντεο, στο τέταρτο δηλαδή. Σήμερα θα παίξουμε ένα ολοκένουργιο game που βγήκε σήμερα στις 10 Σεπτεμβρίου 2025 στις 8 η ώρα. Και θα το παίξουμε μαζί και φυσικά για να σας το δείξω κιόλας, να δείτε πως είναι. Μόλις έπαιξα έναν γύρο και πήρα έναν tower νέο. Τα πρώτα towers είναι αυτό και αυτό. Εγώ πήρα απλώς ένα αναβαθμισμένο tower από αυτό. Δηλαδή το πήρα σαν common αντί σε common. Ναι, το ξέρω, άτυχος είμαι. Anyway, εδώ πέρα είναι το tower shop. Έχει τα tower creates. Εδώ πέρα το canonical που μπορείς να πάρεις από common μέχρι mythical. Overcharge δεν καταλαβαίνω. Και εδώ πέρα μπορείς να πάρεις από uncommon μέχρι divine. Και εδώ πέρα έχει Daily Towers Shop, εδώ πέρα Daily Towers Deals βασικά. Εδώ πέρα θα μαζέψω γι' αυτό εδώ πέρα, να το πάρω. Γιατί όχι. Τώρα πάμε να παίξουμε ένα game μαζί. Έχω παίξει το easy, γι' αυτό θα πάμε το hard μαζί. Είμαι εδώ πέρα και level 1. Αυτό εδώ μεταξύ οι developers το έχουν φτιάξει ήδη ένα άλλο game που πώς να το πω. Όχι hard mode, ένα άλλο. Anyway, έχουν φτιάξει ήδη ένα tower defense σαν αυτό, αλλά λέγεται cube defense και το έχει παρατήσει και δεν ξέρω γιατί φτιάξανε νέο και δεν κάνουν update στο άλλο. Αλλά μάλλον θα κάνουν και το άλλο update, γιατί δεν νομίζω το παράτησαν το άλλο. Anyway, ας παίξουμε τώρα εδώ πέρα, σε αυτό εδώ πέρα που είμαστε. Να σας δείξω και πώς να πηγαίνουμε. Lunch φυσικά μόνος μου, δεν θέλω να έχω άλλους. Και φύγα. Κοιτάξτε εδώ πέρα γραφικά. Αυτό το game μόλις βγήκε εντωμεταξύ. Φυσικά easy. Καταρχάς δεν μπορώ καν να πάω hard. Αυτό είναι το αστείο. Εδώ πέρα είμαι στο πύραυλο και μόλις κατέβηκα στο νησί. Από εδώ πέρα αρχίζουν. Και κοιτάξτε ποιο είναι το ωραίο. Όταν βάζεις tower, κοιτάξτε πως έρχεται από τον αέρα. Ήρθε. Ωραίο, μου άρεσε αυτό πάρα πολύ. Και συνολικά έχεις 22 upgrades σε αυτό από ό,τι βλέπω. Και μπορείς να κάνεις στο damage 20, στο reload time, δηλαδή πόσο cooldown θέλει να ξαναβαρέσει 10, και στο range 10. Εγώ θα αρχίσω με damage και λίγο cooldown, γιατί το range το βλέπω μια χαρά. Και φύγα, start. Εδώ πέρα το leaderboard. Εδώ πέρα είναι και αυτός ο τυπάς που μου λέει πράγματα. Μπορείς να κάνεις και double jump. Anyway, γενικά μόλις βγήκε αυτό το game και λέω να το παίξω. Και γενικά όταν βγαίνει ένα νέο game, έχουμε πρόβλημα. Όχι, εντάξει, ή όχι. Ναι, νομίζω θα έχουμε πρόβλημα, γι' αυτό ας βάλω εδώ πέρα άλλο ένα πράγμα. Το κακό με αυτό εδώ πέρα είναι ότι έρχεται σιγά. Anyway, αργά δηλαδή. Anyway, ας βάλω άλλο ένα καλύτερα. Και ακούστε με. Όταν μπαίνει ένα νέο game που ξέρεις ότι θα έρθει, εγώ ήξερα ότι θα έρθει και ήμουν έτοιμος για να έρθει. Ακούστε. Παίξτε το άμα σας αρέσει, πρώτοι γενικά να είστε από τους πρώτους, ώστε να είστε και... δεν το είδα αυτό. Τυφλός είμαι. Ακούστε. Και τέτοιο, anyway. Και τέτοιο, όταν μπαίνει και ξέρετε, να το παίξετε γιατί γενικά να είστε οι πρώτοι που το παίξανε, από τους πρώτους, και ταυτόχρονα να είστε και OG. Και να πάρετε και να είστε οι πρώτοι που θα πάρουν καλά towers. Κατάλαβετε τι είναι, νομίζω καταλάβατε. Anyway. Δεν κάνει αυτό critical change. Εντάξει, καλό το είναι το critical change. Anyway, εμένα προσωπικά μου αρέσουν πολύ τα tower defense. Για να δω.
Θα βάλω αυτό. Όχι, κάτσε. Τι να πω. Τι μπήκε εδώ. Enemy speed. Α, χαζός είμαι τελικά. Όχι, το τελευταίο wave. Ωραία, εύκολο ήταν. Συγγνώμη. Το είδατε έτσι. Δεν μιλάω καν. Αλλά εντάξει, yeah. Περίεργο ήτανε, αλλά anyway. Από το πάτωμα. Ωραία. Πώς έχω. Ωραία, για να κάνω και να πάρω μια τα quests μου. Εδώ. Free rewards. Πόσο πήρα, 203 θέλω ακόμα. Και εκεί είδατε κάτι άλλο που κάνοντας. Που όταν κάνοντας πάνω σε τοίχο. Ναι, εδώ πέρα δεν λειτουργεί. Εδώ πέρα νομίζω θέλει. Κοιτάξτε, αυτό παθαίνω. Αυτό παρατήρησα. Ναι, σήμερα. Ρε! Δεν θα μιλήσω καν. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε το chest που έχω πήρα. Please να είναι κάτι καλό. Κάτι μου ότι θα είναι common. Πώς το ήξερα. Α, πήρα το common αυτό. Οκ. Άμα είναι θα βγάλω αυτό. Θα βάλω αυτό. Κάτσε. 55 damage. Ναι, σίγουρα θα βάλω αυτό. Α, κάτσε. Καλά, θα το βάλω για να το δοκιμάσω. Να δω πω. Τι έχει. Θέλω 330. Εδώ. Να. Ωραίο game. Πάμε να παίξουμε τώρα το επόμενο map. Why not. Πάμε να παίξουμε τώρα το επόμενο map. Τα λέμε όταν μπω. Και φτάσαμε. Λοιπόν, που είναι η αρχή. Από εδώ. Γιατί δεν πήγα από εδώ. Α, ναι, σωστά, χαζός με ξέχασα. Να δω αυτό. Α, έχει μεγάλο έτσι, θα το βάλω εδώ πίσω καλύτερα. Λοιπόν. Δεν μου αρέσει και πολύ αυτό το map, μια αλήθεια να λέω. Θα το βάλω εδώ πέρα που είναι, που έχει και γωνία. Και αυτό εδώ πέρα θα το βάλω εδώ που έχει μεγάλο range.
Τι είναι αυτό καν? Οκ. Και άμα αυτό είναι boss, είναι boss. Τι να πω, δεν ξέρω. Κάτσε μία. Κάνουμε λίγο upgrade αυτό γιατί το άφησα πολύ. Ωραία. Πρόσεξε, μη σκοντάψεις, Ναι. Μη σκοντάψεις κιόλας, πρόσεχε. Πω, αυτό μου άρεσε πολύ που όταν πατάω Cell μου λέει θες να σελάρεις όντως το tower. Δηλαδή μπορείς να το πατήσεις κατά λάθος το tower. Anyway, για να δούμε τι μας έδωσε. Αυτά τα πράγματα. Γυρνάμε πίσω. Από όλα αυτά δεν μου έδωσε κάτι άλλο. Anyway, πάμε μία πίσω. Λοιπόν, έχω ολοκληρώσει 2 quests. Ωραία. Για δω. Μπορώ να το πάρω, ωραία. Αλλά κάτσε να δω μήπως έχει κάτι άλλο, όχι. Είμαι κοντά στο να ολοκληρώσω εδώ αυτό το level. Τι πάτησα shop, εδώ ήθελα να πατήσω. Μάλιστα. Επειδή το έχω ήδη, αλλά σε ακόμα. Θα δοκιμάσω άλλη μία την τύχη μου. Πάμε να το ανοίξουμε μαζί. Κάτσε τι είναι αυτό, καλά, δεν με νοιάζει. Έλα, please. Έλα, please, κάτι καλό. Move! Καλά, γιατί κάνω σαν βλάκας. Anyway, για να δω πόσο 100, 13%. Ναι, πήρα καλό tower. Άρα ας βγάλω αυτό και βάζω αυτό. Πόσο damage. Αλλά έχει μικρό cooldown. Nice. Codes. Θα βρούμε. Εδώ πέρα είναι τα codes. Teleport. Free credits. Like the game. Word indexed. Για να δω. Οκ, κατάλαβα. Fusion Workshop. Για να δω. Tower Fusion. Είναι για να τα κάνεις καλύτερα. Nice, αυτό μου άρεσε πολύ. Anyway, παιδιά, αυτό ήταν το game που σας έδειξα και εδώ πέρα τελειώνει το βίντεο. Άμα σας άρεσε, πατήστε ένα like και ένα subscribe γιατί με βοηθάει τρελά. Είμαστε στους 3 subscribers. Ο στόχος μας είναι οι 5. Πατήστε το κουμπί subscribe να πάμε στους 5 subscribers. Είναι ο στόχος μας. Και μετά ο επόμενος στόχος θα είναι 10 subscribers. Καλά, ας κάτσω. Καλά, ας περιμένω μέχρι να πάμε 5 subscribers και μετά βλέπουμε για τους 10. Λοιπόν, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!